στις καστρείς. Θα πάρω 2 κιλά με τα λεφτά της πληρωμής. Και θα το δεις, δεν δίνω 3, δεν τελειώ, μα δίνω 2 και πάρ' το κάτω. Με 5 δικηγόρους για την παλαγία κάνω κι είμαι άνετος ακόμα. Ψάχνω να βρω εσείς να τους βουλώσω το στόμα. Με το ζήτανη τρόπο, όσο μπακούλης.